Λίγο πιο κοντά, λίγο πιο κοντά, για να ακουγόμαστε το τέτοιο. Όπα, σιγά. Έχεις το μικρόφωνο. Κύριε Τούσκα, όχι από την κάμερα. Τούτσης. Κύριε Τούτσι, το παιχνίδι τελείωσε. Αγχωτικό παιχνίδι, πολύ αγχωτικό παιχνίδι, αλλά ευνοϊκό για την ομάδα του ΜΕΓΑ. Η ισοπηρία πλέον δεν υφίσταται. Η ομάδα παραμένει στην Α1 και συνεχίζουμε για τις θέσεις 5-6 πλέον, έτσι. Δύο λόγια για το παιχνίδι, πώς το είδατε εσείς, με το δικό σας το δίκτυο και για τη συνέχεια. Το Σάββατο κάναμε μια πολύ σημαντική νίκη μέσα στο πανόραμα. Τα παιδιά ήταν αρκετά απελευθερωμένα. Παίξαμε πάρα πολύ καλά και πήραμε εύκολα το παιχνίδι. Εγώ σήμερα περίμενα να γίνει ακριβώς αυτό που έγινε. Όταν έχεις την πίεση της έδρας και πιστεύεις ότι θα είναι άδικο αν χάσεις κάτι ενώ έχεις κερδίσει το πρώτο μάτς, ήταν φυσιολογική εξέλιξη. Το καλό ήταν ότι στο δεύτερο ημίχρονο, ειδικά στην παράταση, φτάσαμε στην ψυχοφθόρο διαδικασία της παράτασης, τα παιδιά ξεμπλόκαραν στο κρίσιμο σημείο και πιστεύω ότι δίκαια κερδίσαμε μια πολύ αξιόλογη ομάδα σήμερα. Θέλω να συγχαρώ και την ομάδα του Πανοράματος και τον συνάδελφο τον Τριαντάφυλλο για την προσπάθεια που κάνει και ελπίζω και σε αυτούς και σε εμάς ό,τι καλύτερο. Πόσο διαφορετικά ήταν τα δύο παιχνίδια, το παιχνίδι μέσα στο Πανόραμα και το σημερινό παιχνίδι? Εμείς επειδή τα παιδιά είναι έχουν μικρό μέσο όρο ηλικίας, αυτό ήταν καλό για το πρώτο μάτς, γιατί δεν είχαν την πίεση, μπορεί και να μην είχαν αντιληφθεί το ότι πάμε να παίξουμε μια κατηγορία. Όταν κερδίσαμε τον πρώτο μάτς όμως, αυτό τους ήρθε μπροστά τους, ότι πρέπει να κερδίσουμε. Όταν αρχίσεις και βάζεις το πρέπει μπροστά, σε ηλικίες μικρές τέτοιες που δεν μπορεί να το διαχειριστείς εύκολα, λογικό είναι, αυτό δεν είναι μόνο στη δικιά μας την ομάδα, πάντα η έδρα καμιά φορά αντί να δημιουργήσει όθηση μας έδωσε στην παράταση. Το παράγοντας έδρα όθηση μας έδωσε στην παράταση πραγματικά εκεί, που ξεσηκώθηκε ο κόσμος εκεί. Στην υπόλοιπη διάρκεια του παιχνιδιού όμως, συνήθως η έδρα είναι αρνητικό στοιχείο. Για τη συνέχεια τώρα? Για τη συνέχεια, εγώ είμαι στην ομάδα από τις 25 Ιανουαρίου. Θέλω να πω και εδώ ότι η ομάδα είναι σε πολύ καλό επίπεδο και σίγουρα και ο Γιώργος Λιβανίδης που ήταν στην ομάδα εδώ τόσα χρόνια έχει κάνει πάρα πολύ σημαντική δουλειά και ίσως και το σημερινό αποτέλεσμα σε πολύ μεγάλο βαθμό ανήκει και στην προσπάθεια που έχει κάνει αυτός όλα αυτά τα χρόνια. Εμείς θα πρώτα απ' όλα λίγο να ηρεμήσουμε, είναι το Πάσχα μπροστά, θα προσπαθήσουμε να δώσουμε ένα ερέθισμα, μήπως κάνουμε το κάτι παραπάνω. Ευχαριστώ πολύ και συγχαρητήρια. Να είστε καλά. Βαρβάρα Παρασκευαΐδου, τερματοφύλακας του ΜΕΓΑ. Μια μεγάλη νίκη σήμερα, νίκη παραμονής φυσικά. Αγχωτικό παιχνίδι, δύσκολο παιχνίδι, σε σύγκριση και με το πρώτο που η νίκη πιστεύω ήταν πιο εύκολη μέσα στο πανόραμα παρά εδώ. Δύο λόγια θέλω να μου πεις έτσι για το παιχνίδι μέσα, πώς το έζησες εσύ. Και για τη συνέχεια πάμε για 5η-6η θέση. Πρώτα Θεός πάμε για 5η-6η θέση. Ήταν μια πάρα πολύ δύσκολη χρονιά για μας. Πάρα πολύ δύσκολη, αλλάξαν προπονητές, οι φοιτήτρες γίναν περισσότερες, οι μαθήτρες γίναν περισσότερες. Πιστεύω σε μια ίδια κατάσταση βρίσκεται και το πανόραμα. Δηλαδή είναι μια ομάδα που παλεύει χωρίς να έχει υλικά μέσα, όπως και εμείς. Αλλά όλα καλά πήγαν. Παίξαμε στο πανόραμα καλύτερα γιατί παίξαμε 2 φορές εκεί μέσα. Οπότε η έδρα μας ήταν πιο γνώριμη, πιστεύω. Είχαμε μελετήσει πάρα πολύ το παιχνίδι σε βίντεο, κάνουμε σκάουτινγκ και όλα τα πάντα. Γιατί παίξαμε καλύτερα. Το γήπεδο εδώ πέρα είναι πιο μικρό, οπότε και στις φάσεις και στα σουτ τα πράγματα ήταν πιο δύσκολα, παρόλο που είναι η έδρα μας. Παρ' όλα αυτά, μια χαρά, δόξα τω Θεώ, νικήσαμε. Όλα καλά, συγχαρητήρια και στην ομάδα του Πανοράματος. Ειδικά σε αυτό το παιχνίδι ήταν μια άξια αντίπαλος και πρόσφερε ένα πολύ ωραίο θέμα στο κοινό που ήθελε να μας δίνει εδώ πέρα. Ήταν η επόμενη ερώτηση που θα έκανε και τελευταία. Γεμάτο το Χριστό εδώ πέρα, πάρα πολύ ο κόσμος, με ενθουσιασμό. Πόσο σας βοήθησε η παρουσία του κόσμου εδώ ή αν σας άγχωσε? Γιατί φανήκατε να αγχώνεστε λίγο τη διάρκεια του αγώνα, λιγότερο στην παράταση. Η παρουσία του κόσμου είναι πάντα χωρική. Δηλαδή στην αρχή ξεκινάς ένα παιχνίδι, ειδικά όταν έχεις παίξει καλά στο πρώτο και βλέπεις όλο αυτό το κόσμο, λες ότι πρέπει να αποδείξω τουλάχιστον σε αυτούς τους ανθρώπους που ήρθαν εδώ πέρα να με δουν ότι είμαι καλός και ότι αξίζω και ότι αυτή είναι η ομάδα μας και να τους δείξουμε γενικότερα το hardcore, γιατί ειδικά στην επαρχία δεν γνωρίζουν το hardcore. Οπότε έχεις ακόμα ένα μεγαλύτερο κίνητρο για να παίξεις καλύτερα. Τώρα στο τέλος όμως πιστεύω ότι ήταν ο καταλυτικός παράγοντας που λέμε, μας βοήθησε πάρα πολύ ο κόσμος και όλα πήγαν καλά.
Ωραία, Βαρβάρα, συγχαρητήρια, πολλά συγχαρητήρια και καλό Πάσχα. Ευχαριστώ Ευχαριστούμε πολύ.